Τον του χάεις χάψει. Γιώργο, τον γκολ της Τιμαίο. Έλα Βασίλη! Πλάκα μου κάνετε. Αυτοκτονούμε εδώ σήμερα. Ποιος το έκανε? Ποιος λες? Παγιούλας. Έλα ρε Παγιούλα παιχταρά. Έλα ρε Βασιλάρα, πάμε αγόρι μου. Πού. Άντρε παρμένα. Το έχω εγώ, το έχω. Έλα ρε παιχταρά, πάμε. Έλα, βάλ' το. Μόνος τραβά. Μπράβο, Βασίλη. Βασίλη, μπέκα μόνος σου κι άλλο. Βασίλη, όχι όλο σου. Βασίλη, μπέκα κι άλλο ρε άνθρωπε, σε βγάζω βίντεο ρε Βασίλη. Μπήκε. Άντε γαμθείτε.